Εδώ έχουν γίνει αλλεπάλληλα σφάλματα. Κακουργηματικά σφάλματα. Δεν μπορεί εμείς να θέλουμε να λέμε δημόσια ότι υπηρετούμε το δημόσιο συμφέρον και να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να δυσφημίσουμε το Δήμο, τις υπηρεσίες που παρέχει, και ιδιαίτερα το νερό, σε καθημερινή βάση. Και σήμερα, εδώ βλέπω, έχουν εμφιαλωμένο νερό. Βλέπει τηλεόραση. Εμείς πίνουμε πιο καλύτερο νερό από εσάς, από τη Βρύση, όπως έχει όλος ο Καποδιστριακός Δήμος Κορινθίων, και όχι όπως λέτε στην ανακοίνωσή σας, ότι τα εξαμήλια παίρνουν νερό από ανάμειξη. Ούτε ένα δευτερόλεπτο δεν έχουν πάρει από το 2000 περίπου 9 που συνδέθηκαν. Ούτε ένα δευτερόλεπτο δεν έχουν πάρει νερό από γεωθήσεις. Και το ξέρουν πολύ καλά οι κάτοικοι των εξαμηλίων. Γιατί κάποιες έχουν μία έχει λελατηθεί γεώτρηση από συγκεκριμένα άτομα, τα γνωστά, μία άλλη είναι αποκλειστικά για μία περιοχή, που δεν έχουμε κανένα καταναλωτή. Καταλαβαίνετε ποια περιοχή λέω. Δεν υπάρχει κανένα καταναλωτή εκεί. Είναι δωρεάν η παροχή του νερού. Και καμία γεώτρηση δεν πέφτει στο δίκτυο. Και βγαίνει ανακοίνωση από παράταξη που λέει ότι και τα εξαμήλια παίρνουν νερό από ανάμειξη. Με γεωτρήσεις. Λοιπόν, εγώ θα καλέσω για τελευταία φορά, γιατί εδώ προσβάλλονται και τα συμφέροντα, αν θέλετε, και της δημοτικής επιχείρησης, με αυτό το διορί που έχετε ξεκινήσει. Να δηλώσετε επιτέλους, για να μην υπάρχει αυτό το φαινόμενο στην πόλη της Κορίνθου, φτωχοί άνθρωποι μέσα στην κρίση να πάνε και να αγοράζουν εμφιαλωμένο. Όταν το νερό το δικό μας, ακόμα και από το εμφιαλωμένο που είναι από την ίδια περιοχή, είναι πολύ καλύτερο ποιοτικά. Έχετε στρέψει ένα μεγάλο κομμάτι φτωχών ανθρώπων να πάνε να αγοράζουν νερό. Δικαίωμά σας. Αλλά δεν είναι δικαίωμά σας να δυσφημίζετε το νερό της Κορίνθου. Δικαίωμά σας να μην πίνετε εσείς. Δεν έχετε δικαίωμα να διασπείρετε ψεύδι για την ποιότητα του νερού της Κορίνθου. Τέλος, η επιχείρηση θα αντισταθεί σε αυτή σας την πρακτική. Τελευταία ειδοποίηση. Θα βγείτε και θα πείτε ξεκάθαρα ότι το νερό είναι πόσιμο όπως είναι πρόσιμο. Και δεν είναι το λέω πνευματικός. Το λένε όλα τα εργαστήρια που μέχρι τώρα έχουμε συγκληθεί μετά από διαγωνισμούς και τα αναλυτικά εργαστήρια Αθηνών που είναι ίσως τα καλύτερα εργαστήρια αυτή τη στιγμή που υπάρχουν στη χώρα. Διαπιστευμένα εργαστήρια. Κάντε αντιπολίτευση όπου θέλετε. Δεν μπορείτε να παίζετε με την υγεία του κόσμου και δεν μπορείτε να παίζετε και με την τσέπη του κόσμου. Μόνο και μόνο για να κάνετε μικροπολιτική εις βάρος της Δημοτικής Αρχής. Τελεία και παύλα. Περιμένω για αυτό που εγώ εκτός ημερήσιας τη δικιά σας απάντηση. Να υπάρχει περισσότερη προσοχή και να αποφεύγονται αυτά που ακούστηκαν πριν από λίγο περί ανευθυνότητος, δυσφήμισης κτλ. Γιατί και στο θέμα του νερού, όπως και στο θέμα των σκουπιδιών, όπως και στα μεγάλα θέματα που αφορούν το Δήμο. Τώρα πίνετε νερό από τη Ζήρια, εμφιαλωμένο. Αυτή τη στιγμή τι κάνετε? Δεν δυσφημείτε ένα φυσικό πόρο που έχει ο Δήμος, ένα συγκριτικό πλεονέκτημα που έχει ο Δήμος. Τι κάνετε αυτή τη στιγμή? Το δίνετε στην πράξη. Στην πράξη λοιπόν, στην πράξη λέτε σε όλους τους Κορίνθιους ότι το νερό δεν είναι καλό. Αυτό κάνετε. Ακούστε, θα πίνω νερό εμφιαλωμένο μέχρι ότου δηλώσετε επισήμως και επωνύμως και υπογράφος ότι είναι πόσιμο το νερό σε κάθε χωριό του Δήμου. Γιατί σας έχω προκαλέσει κατ' επανάληψη και δεν το έχετε κάνει. Δεν είναι δική μου δουλειά της αντιπολίτευσης να πω ότι το νερό είναι πόσιμο ή όχι. Και εσείς βγάζετε ανακοινώσεις όπως τα λουτρά, οι οποίες είναι ανυπόγραφες, χωρίς το λογότυπο της εταιρείας, χωρίς το όνομα αυτού που την εκδίδει και δεν λέτε ότι είναι πόσιμο. Και ο άνθρωπος που είναι στο καφενείο δεν ξέρει αν θα σερβίρει το νερό ή όχι. Εκείνο το οποίο είναι σοβαρό και σημαντικό είναι να πείτε εσείς ο Δήμος ότι το νερό είναι ή δεν είναι πόσιμο. Και όταν πήγα στην περιοχή. Στην Κόρινθο είναι πόσιμο. Την Ανώκρο στην Κόρινθο είναι πόσιμο. Ένα, τελειώσουμε. Στον Καποδιστριακό Δήμο Κορινθίων είναι πόσιμο. Πέστε, τελειώσαν τα ψέματα. Εσείς θα το πείτε. Εσείς πρέπει να το πείτε και όχι εγώ. Και όταν πήγα εγώ στα λουτρά της Ωραίας Ελένης και στην Αλμυρή και στο Γαλατάκι και ρώτησα την ανακοίνωση που έβγαλε η Δημοτική Αρχή, αυτή την ανυπόγραφη κτλ. Την έχετε δει? Δεν υπήρχε πουθενά. Και προηγουμένως δεν είναι ακριβές αυτό που είπατε ότι το κοινοποιήσατε και επικαλούμε τον Αντιδήμαρχο τον Ζήμο.
ο οποίος ήταν μαζί μου στο Σταμάτο Δόντι το καφενείο και στα υπόλοιπα καφενεία που πήγα και πέρασα, σε κανένα δεν ήταν η ανακοίνωση. Κανένας από τους επιχειρηματίες δεν το ήξερε. Όλοι ήξεραν το νερό. Και το νερό δεν ξέραμε τι είναι το νερό. Είναι πόσιμο ή δεν είναι. Αυτό έπρεπε να τους πείτε. Το νερό αυτό είναι ή δεν είναι πόσιμο. Είναι από τη γεώτρηση των εξαμηνίων, του Σοφικού, δεν ξέρω από πού, ανακατεμένο με τη στιφανία. Αυτό δεν το είπατε. Και ανέφερα επωνύμως τον αντιδήμαρχο που το συνάντησα εκεί, ποια ήταν τα καταστήματα τα οποία ρώτησα και δεν είχαν ενημερωθεί. Και στο σούπερ μάρκετ που είναι στην περιοχή που πάει πολλοί κόσμος και στο φαρμακείο που είναι στην περιοχή δεν υπήρχε η ανακοίνωση. Και θεωρώ ότι το κάνατε σκοπίμως και δεν του βάλετε την ανακοίνωση. Γιατί δεν θέλετε να παραδεχτείτε το προεκλογικό σας ψέμα. Ότι το νερό είναι αποκλειστικά στιφανίας. Και όχι μόνο εκεί, εγώ είπα και στα άλλα τα μέρη, και που κόπηκε το νερό, όπως είναι στα Ξαμίλια, στα Χίκια κτλ., ότι θα πρέπει ο Δήμος, και το θα πει και το Μάρτιο, έγκαιρα, θα πρέπει ο Δήμος έγκαιρα να φροντίσει λόγω της ανομβρίας να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες και τις είχα ονοματίσει. Είναι η επισκευή των γεωτρήσεων, οι οποίες δεν δούλευαν, είναι ο περιορισμός των διαρροών που γίνονται, είναι η μείωση της πατάλης που γίνεται, είναι το να χρησιμοποιούνται και το πράσινο, οι γεωτρήσεις και όλα αυτά. Από το Μάρτιο, επειδή φαινόταν ότι θα δημιουργηθεί το πρόβλημα. Και εμείς, και εγώ προσωπικά, ήμουν πάντα πολύ προσεκτικός. Γιατί το θέμα αυτό είναι πράγματι λεπτό, επηρεάζει τον τουρισμό και εγώ το είπα κατ' επανάληψη ότι δεν αναφέρομαι στις τουριστικές περιοχές για να μην επηρεαστούν, αναφέρομαι σε άλλες περιοχές που δεν έχουν τουριστικό χαρακτήρα. Και βεβαίως, όταν κάνετε μία ανάλυση, και το εργαστήριο δεν έχω κανένα λόγο να αμφισβητήσω, είναι αξιόπιστο, τι σας δίνει? Μια φωτογραφία του τι ποιότητα έχει το νερό εκείνη τη στιγμή. Αν πάει μία ώρα αργότερα ο υπάλληλος και δει ότι υστερεύει το νερό από τη στιφανία και αυξήσει την ποσότητα του νερού από τη γεώτρηση, θα αλλάξει ή δεν θα αλλάξει η ανάλυση? Θα είναι το νερό το ίδιο, δεν θα είναι. Γι' αυτό μη λέτε ότι το νερό είναι πόσιμο. Είναι πόσιμο τη στιγμή που έγινε η ανάλυση και έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Δώστε και διαβεβαίωση ότι η αναλογία της ανάμειξης θα είναι η ίδια στο εξής, να σας πιστέψουν οι πολίτες, να σας πιστέψω και εγώ, να σας πιστέψω όλος ο κόσμος. Είστε σε θέση να δώσετε αυτή τη διαβεβαίωση ότι δεν θα αλλάξουμε την αναλογία μίξης για το επόμενο διάστημα για τον α, β, δ λόγο. Και μην μου λέτε ότι κάνατε μία ανάλυση τον Μάρτιο και μία τον Αύγουστο και στο μεταξύ τι έγινε? Κάθε μέρα γίνεται. Αναστώνται οι αναλύσεις σύμφωνα με την νομοθεσία όπως πρέπει στην ώρα τους και γίνονται με τον τρόπο το σωστό. Και όταν έγινε, αυτό είπα εγώ, θα σας πω, όταν έγινε η ανάμειξη και η χρήση της γεώτρησης, η οποία ήταν εγκαταλελειμμένη πιθανόν, είχε ελεγχθεί το νερό αυτό από τη γεώτρηση, αν ήταν σωστά μικροβιακά και χημικά, ή η εγκαταλελειμμένη γεώτρηση δεν ήταν αυτή που θα έπρεπε να είναι για να δώσει το νερό. Και το λέω αυτό γιατί την εικόνα της εγκατάλειψης που σας έδειξα και με φωτογραφία στην ενεργή γεώτρηση που υπάρχει στο Μαψό, με τα βάτα να την έχουν σκεπάσει όλη την γεώτρηση, και ακούσαμε από τη μεριά σας να λέτε ότι το κάνουμε σκοπίμως. Είναι μοντέρνος τρόπος φύλαξης να αφήνουμε τα βάτα να σκεπάζουν τη γεώτρηση για να μας κλέβουν, δεν ξέρω κάποιοι, τα εξαρτήματα. Αν είναι ποτέ δυνατόν την εικόνα της εγκατάλειψης να τη βαφτίζουμε τρόπο φύλαξης των γεωτρήσεων. Επίσης, είπατε πολλά και δεν επιτρέπονται να χρησιμοποιούνται φράσεις κακουργηματικά σφάλματα, δεν μπορείτε να παίζετε με την υγεία. Όλα αυτά που λέτε θα πρέπει να τα ακούσετε ο ίδιος πρώτα και να τα απαντήσετε μετά στους Κορινθίους. Γιατί όσο δεν διαβεβαιώνετε εσείς την κοινωνία του Δήμου Κορινθίων ότι το νερό για συγκεκριμένη χρονική περίοδο και για κάθε χωριό έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και είναι, το διασφαλίζουμε, πόσιμο, ο κόσμος δεν θα πιστεύει και δεν μπορεί να πιστέψει αυτά που ακούει, τα οποία δεν είναι ελιπόγραφα, επώνυμα και επίσημα. Και θα ήθελα να δω και στην ιστοσελίδα του Δήμου, αλλά και στην δημοτική επιχείρηση, να λέει αυτό που είπαμε, ανά χωριό, στην πόλη κτλ., ότι το νερό είναι πόσιμο, έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, αλλά κυρίως αυτό που ενδιαφέρει, ότι είναι πόσιμο και μπορεί να το πίνουν με ασφάλεια από τη μια άκρη του Δήμου έως την άλλη.